Είπα από την αρχή ότι έχουμε μπροστά μας και την ανάβαση του ομαλού. Πρωταθλητική ανάβαση ομαλού με την συμμετοχή νομίζω 52 οδηγών από όλη την Ελλάδα. Διοργανώνεται από την αθλητική Λέσχη Αυτοκινήτου Χανίων. Είναι προγραμματισμένη για το Σάββατο και την Κυριακή. 17 και 18 του μήνα, και μάλιστα σας έδωσα αυτή την πληροφορία και την είδηση γιατί για λόγους ασφαλείας των πάντων και εκείνων που συμμετέχουν και εκείνων που διοργανώνουν και εκείνων που μπορεί να κάνουν εκδρομή ή μπορεί να είναι θεατές ή οτιδήποτε άλλο, ότι ο δρόμος θα κλείνει και τις δύο ημέρες από τις 2 το μεσημέρι. Αν τώρα, επειδή έχουμε μπροστά μας το Σαββατοκύριακο και μέσα στο Σαββατοκύριακο είναι αυτή η ανάβαση και εσείς θέλετε να ξέρετε, θα σας βοηθήσω με περισσότερες πληροφορίες και με την βοήθεια του Προέδρου της Αθλητικής Λέσχης Αυτοκινήτου Χανίων, του κυρίου Γιάννη Πάπαδο Κωνσταντάκη. Καλημέρα, τι κάνετε? Κύριε Πάπαδο Κωνσταντάκη. Μάλιστα. Πώς είστε, τι κάνουν τα Χανιά? Μια χαρά, καλά, καλά είναι. Έχουν έρθει σχεδόν όλοι οι οδηγοί από όλη την Ελλάδα. 52 στον αριθμό, Πρόεδρε, τελικά με κλείσατε 52, σε αυτές. 52. Ναι. 52. Mm-hmm. Τι θα γίνει το Σάββατο και τι την Κυριακή για τους άφηλους του αυτοκινήτου? Το Σάββατο είναι τα δοκιμαστικά του αγώνα και την Κυριακή είναι ο αγώνας. Το ωράριο που το πήγαμε εκείνη την ώρα είναι λόγω πάρα πολύ κίνηση που έχει στο βοτανικό το πάρκο, για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε και το πάρκο, να φύγουν οι πελάτες του. Γι' αυτό ξεκινάμε αυτή την ώρα. Κάποτε. Mm-hmm. Και τις δύο μέρες. Νομίζω ότι αυτό αναφέρεται και στην ανακοίνωση που έχει βγει από εσάς, ότι και τις δύο μέρες, πως ναι, ο δρόμος θα κλείνει από τις 2 το μεσημέρι και ότι λαμβάνονται όλα εκείνα τα απαραίτητα μέτρα, έτσι ώστε να υπάρχει η ασφάλεια. Ναι. Των πάντων, ναι, συμμετοχόντων και θεατών, έτσι. Ναι, βέβαια. Βασικά, θεατές απαγορεύεται να υπάρχουν. Α, μάλιστα. Θεατές απαγορεύεται να υπάρχουν. Αλλά κάποιος, αν πάει στο βουνό, δεν μπορούμε να το απαγορέψουμε να πάει στο βουνό. Mm-hmm. Απαγορεύονται οι θεατές εξαιτίας του κορονοϊού. Ναι, ναι. Α, εξαιτίας, ναι, του κορονοϊού. Εγώ δεν σας ρωτούσα. Ναι. Εμείς έχουμε λάβει όλα τα μέτρα. Έχουμε λάβει όλα τα μέτρα του COVID που χρειάζεται. Τι σημαίνει αυτό δηλαδή, κύριε Πρόεδρε? Πρέπει να έχουν κάνει όλοι τεστ ή αν έχουν, είναι εμβολιασμένοι. Όσοι δεν είναι εμβολιασμένοι, πρέπει να εκείνη την ημέρα πρέπει να τους να κάνουν τεστ. Έχουμε προβλέψει για να κάνουν εκείνη την ημέρα την κίνηση του αγώνα, ο γιατρός του ΕΟΠΗ, να κάνει τεστ. Θα τους κάνει άμεσα rapid test. Ναι, μάλιστα. Άρα μονάδα του ΕΟΠΗ από τη στιγμή που το έχετε διασφαλίσει για να γίνει, ναι, ο αγώνας, να διεξαχθεί, ναι, ο αγώνας. Για να συμμετέχει πρέπει να υπάρχει, να έχει τεστ. Μια χαρά το βρίσκω. Πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν να περάσει σε αυτή τη διοργάνωση και μετά από όλο αυτό το διάστημα που μας είχαν κλεισμένους μέσα, κύριε Παπαδοκωνσταντάκη? Ο κόσμος όλος το ήθελε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και άμα θα δείτε και τις συμμετοχές, ας πούμε, και στους υπόλοιπους αγώνες, είναι πάρα πολύ. Συμμετέχουν πάρα πολλά πληρώματα. Mm-hmm. Μιλάτε για μεγάλα ονόματα στον χώρο του αυτοκινήτου από όλη την, ναι, Ελλάδα, να φανταστώ, έτσι. Είναι το πρωτάθλημα αναβάσεως, όλοι κατεβαίνουν κάτω. Δηλαδή, για δώστε μας λίγο έτσι και κλίμα στίγμα. Υπάρχει ο κύριος Ηλιόπουλος που κάνει και τον απόλυτο χρόνο της ημέρας. Όλες οι κατηγορίες, είναι πάρα πολλές κατηγορίες, τώρα πρέπει να τα ονομάσω ένα-ένα τα ονόματα. Αλλά είναι όλοι αυτοί οι πρωταγωνιστές, είναι, έρχονται κάτω. Μάλιστα. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό δείχνει επίσης από την άλλη το άρτιο της διοργάνωσης από τη δική σας την πλευρά, φαντάζομαι, γιατί 52 συμμετοχές από όλη την Ελλάδα δεν είναι μικρή συμμετοχή. Μιλάτε για τον πρωταθλητισμό και τους πρωταθλητές. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι τα πάντα ετοιμάστηκαν με τον καλύτερο δυνατό, ναι, τρόπο, με εδώ την εμπειρία και ένα που μήνα πρέπει. Έχουμε ξεκινήσει για αυτή την προετοιμασία. Και το φέτος είναι ότι ο δρόμος σε ένα σημείο στη μέση της διαδρομής έχουν καταργηθεί δύο στροφές και έχει γίνει ευθεία κομμάτι. Είναι μεγάλη η χιλιομετρική απόσταση που θα διαρνεί ο καθηγητά. Είναι 3.800 είναι η διαδρομή.
3.800. Ναι. Μάλιστα. Τι να πω. Αφού αρέσει και σε αυτούς που αρέσει, γιατί λέω πάρα πολλές φορές ότι ο αθλητισμός δεν είναι μπάλα, δεν είναι μόνο γήπεδο. Ναι. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους που βοήθησαν για την επιτέλεση αυτού του αγώνα, βασικά την Οργανική Επιτροπή, επειδή έχουμε μαζί μας την Αντιπεριφέρεια Χανίων, το Δήμο Χανίων, το Δήμο Πλατανιά και το Επιμελητήριο Χανίων. Μπράβο, μπράβο. Νομίζω ότι υπάρχει η αιγίδα και η υποστήριξη του Ελληνικού Οργανισμού Τουρισμού, κύριε Παπαδοκοσταντάκη. Και βέβαια, το σπουδαιότερο, ναι, δεν είπαμε το σπουδαιότερο, και είναι και την αιγίδα του ΕΟΤ. Μάλιστα. Και την υποστήριξη. Ωραία. Λοιπόν, οι αγώνες, όχι οι αγώνες, και τις δύο ημέρες, δοκιμαστικά και ο αγώνας, ξεκινούν στις 3 όπως είπατε. Ναι, 3 η ώρα θα ξεκινήσουν. Ωραία. 2 η ώρα θα κλείσει ο δρόμος και 3 η ώρα θα ξεκινήσουν. Ωραία. Με χρόνο λήξης, κύριε Πρόεδρε? Περίπου γύρω στις 6.30 ώρα πιστεύω να έχουμε τελειώσει. Μάλιστα. Λοιπόν, για να ξέρουν και όσοι παρακολουθούν, όσοι θέλουν, όσοι αγαπούν τον συγκεκριμένο χώρο. Σας ευχαριστώ πολύ για τις κουβέντες και την ενημέρωση. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας.